Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα χριστουγεννιάτικο επεισόδιο. Βρίσκομαι εδώ στην πλατεία και γίνεται χαμός. Φώτα, στολίδια, μουσικές, τι όμορφα που είναι τα Χριστούγεννα. Μα τι είναι αυτό εδώ? Ένα καραβάκι στη μέση της πλατείας? Δεν είμαστε καλά. Καραβάκι, πού είναι το χριστουγεννιάτικο δέντρο? Τι να σημαίνει άραγε? Συγγνώμη, γιαγιά, να ρωτήσω κάτι. Μπορείτε να μου πείτε σας παρακαλώ και εμένα τι συμβολίζει αυτό το καραβάκι? Είναι πρώτη φορά που το βλέπω εδώ. Αχ, παιδί μου, αυτό είναι το χριστουγεννιάτικο καραβάκι. Μια παλιά ελληνική παράδοση. Βλέπεις, στα παλιά τα χρόνια οι οικογένειες που είχαν ανθρώπους στη θάλασσα στόλιζαν καραβάκια αντί για δέντρα για να τους καλωσορίσουν όταν γύριζαν σπίτι. Αλήθεια? Δηλαδή, αντί για δέντρο, το καραβάκι ήταν το χριστουγεννιάτικο σύμβολο της επιστροφής και της ελπίδας για τους ναυτικούς? Ακριβώς, παιδί μου. Για κάθε ναυτικό το καραβάκι είναι ένα σημάδι ότι τον περιμένουν πίσω, ότι δεν τον ξέχασαν όσο είναι μακριά. Πρέπει να μάθω περισσότερα. Αλλά ποιος να ξέρει για τέτοια πράγματα? Αχα, η φίλη μου η Τζέννη, η δημοσιογράφος στη Hellenic Shipping News. Αυτό είναι. Εκείνοι ξέρουν τα πάντα για την ναυτιλία και τα καράβια. Αν δεν ξέρει εκείνη, τότε ποιος? Έλα Τζέννη, βρισκόμαι στην πλατεία και μόλις είδα ένα στολισμένο καραβάκι. Ξέρεις την ιστορία πίσω από αυτό? Φίλε μου, έλα μέσα στον Πειραιά, στο γραφείο μου και θα στα εξηγήσω όλα από κοντά. Λοιπόν παιδιά, φαίνεται ότι έχουμε πολλά να ανακαλύψουμε σήμερα. Πάμε στον Πειραιά να λύσουμε το μυστήριο του χριστουγεννιάτικου καραβιού. Γεια σου Τζέννη, τι κάνεις? Είσαι έτοιμη για τα Χριστούγεννα? Γεια σου Εγγ, χαίρομαι που ήρθες. Ναι, είμαι έτοιμη και ξέρεις, με χαροποιεί που ήθελες να μάθεις για το χριστουγεννιάτικο καραβάκι. Είναι ένα πανέμορφο και πολύ παλιό έθιμο, να ξέρεις. Λοιπόν, ναι, το είδα στην πλατεία και μου έκανε τόσο μεγάλη εντύπωση. Γιατί να στολίζουν καραβάκι αντί για δέντρο? Δεν είχα ξανακούσει κάτι τέτοιο. Λοιπόν, ας τα πάρουμε από την αρχή. Το καραβάκι ήταν το παραδοσιακό στολίδι για πολλά χρόνια, ειδικά στα νησιά και τις παράκτιες περιοχές της Ελλάδας. Ξέρεις, για τους Έλληνες η θάλασσα είναι ένα κομμάτι της ζωής τους. Οι οικογένειες λοιπόν των ναυτικών, οι οποίες συχνά ζούσαν δύσκολες στιγμές όταν οι αγαπημένοι τους ήταν στη θάλασσα, στόλιζαν καραβάκια ως ένα σύμβολο καλωσορίσματος αλλά και ελπίδας. Αυτό ακούγεται πραγματικά συγκινητικό. Δηλαδή ήταν σαν να εύχονταν καλή τύχη και προστασία για τους δικούς τους που ήταν μακριά. Ακριβώς. Φαντάσου πόσο δύσκολο ήταν τα ταξίδια τότε. Δεν υπήρχαν ούτε τηλεπικοινωνίες, ούτε εύκολες μετακινήσεις. Έτσι το στολισμένο καράβι ήταν σαν ένα, πώς να σου το πω, σαν ένα φωτεινό σύμβολο που καλούσε τους ναυτικούς πίσω στο σπίτι τους. Γι' αυτό και πολλά παιδιά κρατούσαν καραβάκια όταν έλεγαν τα κάλαντα. Ήταν ένα χαρούμενο σημάδι αγάπης και επιστροφής, ας πούμε. Δεν το ήξερα αυτό. Φαίνεται ότι αυτό το μικρό καραβάκι έχει μεγάλη ιστορία πίσω του. Και γιατί όμως να έχει εξαφανιστεί ως έτοιμο τώρα? Σιγά σιγά Εγγ αντικαταστάθηκε από το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Αλλά τα τελευταία χρόνια γίνεται μια πολύ καλή προσπάθεια να επανέλθει στις πλατείες και στα σπίτια, ειδικά στα νησιά μας. Ξέρεις, οι νησιώτες έχουν διατηρήσει ζωντανή αυτή την παράδοση. Είναι πραγματικά συγκινητικό να βλέπεις πόσο στενά συνδέεται η θάλασσα με τα Χριστούγεννα στην Ελλάδα. Σε ευχαριστώ Τζέννη. Νομίζω ότι οι θεατές μας θα το λατρέψουν αυτό το επεισόδιο. Χαίρομαι πολύ που σου άρεσε Εγγ. Και ξέρεις τι, έχω μια ιδέα.
γιατί δεν μιλάς με τον κύριο Νίκο, ένα ναυτικό που μόλις επέστρεψε από το ταξίδι του? Εκείνος θα σου πει καλύτερα από μένα πόσο σημαντικό είναι αυτό το καραβάκι για ένα ναυτικό. Πολύ ωραία ιδέα. Θέλω πραγματικά να μάθω περισσότερο και από ένα ναυτικό. Ας πάμε να το συναντήσουμε. Γεια σας κύριε Νίκο, είναι τιμή μου που σας γνωρίζω. Με έχει συγκινήσει η ιστορία του καραβιού που στολίζουμε τα Χριστούγεννα και θα ήθελα πολύ να ακούσω τη δική σας εμπειρία. Καλώς ήρθες, αυγό μου. Ξέρεις, το χριστουγεννιάτικο καραβάκι έχει για μας τους ναυτικούς τόσες αναμνήσεις. Σε κάθε σπίτι ενός ναυτικού είναι κάτι παραπάνω από στολίδι. Όταν έλειπα στη θάλασσα τα Χριστούγεννα, είχα πάντα στο νου μου ότι στο σπίτι θα με περιμένει ένα στολισμένο καραβάκι. Μπορεί να σου φανεί μικρό πράγμα, αλλά για μένα ήταν σαν σύμβολο. Ένιωθα ότι όσο υπήρχε το καραβάκι στο σπίτι, είχα μια πηξίδα για να με γυρίσει πίσω. Και πώς είναι να γιορτάζεις Χριστούγεννα στο πλοίο, κύριε Νίκο? Τα Χριστούγεννα στο πλοίο είναι μοναχικά, θα έλεγε κανείς. Θυμάμαι βραδιές στην καμπίνα μου να κοιτάζω έξω από το παράθυρο του πλοίου και να αναρωτιέμαι αν όλα είναι καλά στο σπίτι, αν τα παιδιά στόλισαν το καραβάκι. Είχα πάντα μαζί μου ένα μικρό ξύλινο καραβάκι για να νιώθω ότι έχω κάτι από την πατρίδα κοντά μου. Θυμάμαι μάλιστα μια φορά, που φτάσαμε μετά από μια μακρά περιπέτεια στη θάλασσα. Η γυναίκα μου είχε στολίσει το καραβάκι και το είχε βάλει στο παράθυρο με φωτάκια που φώτιζαν μέχρι την ακτή. Από μακριά λοιπόν, μέσα από το λιμάνι, μπορούσα να το δω. Ήταν σαν να μου έλεγε ότι είμαι σπίτι. Πραγματικά συγκινητικό, κύριε Νίκο. Δεν είχα σκεφτεί ποτέ πόσα συναισθήματα μπορεί να κρύβει ένα καραβάκι. Ξέρεις, σήμερα δεν είναι μόνο μια οποιαδήποτε ημέρα. Είναι 6 Δεκεμβρίου, η γιορτή του Αγίου Νικολάου, του προστάτη μας. Αλήθεια, δεν το ήξερα. Δηλαδή ο Άγιος Νικόλαος είναι ο προστάτης των ναυτικών? Ναι. Ο Άγιος Νικόλαος έχει μια ιδιαίτερη θέση για εμάς. Από τα παλιά χρόνια οι ναυτικοί τον βλέπουμε ως προστάτη μας. Λέγεται ότι έσωζε ανθρώπους από καταιγίδες και τους καθοδηγούσε με ασφάλεια στη στεριά. Σκέψου ότι στη Μύκονο, για παράδειγμα, υπάρχει η εκκλησία του Αγίου Νικόλα που είναι χτισμένη ακριβώς δίπλα στη θάλασσα για να προστατεύει τους ναυτικούς στο ταξίδι τους. Είναι πραγματικά συγκινητικό. Δηλαδή αυτό το καραβάκι που στόλιζε η οικογένειά σας ήταν σαν να έφερνε την προστασία του Αγίου Νικολάου μέσα στο σπίτι, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, Και δεν ήμουν μόνο εγώ. Πολλοί ναυτικοί είχαν μαζί τους μια μικρή εικόνα του Αγίου Νικολάου στο πλοίο. Ήταν σαν να μας κρατούσε από το χέρι στις δύσκολες στιγμές. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε μαζί μας αυτές τις όμορφες ιστορίες, κύριε Νίκο. Καλά Χριστούγεννα και φυσικά χρόνια πολλά και σε εσάς για τη γιορτή σας. Γεια σου, σε ευχαριστώ πολύ. Καλά Χριστούγεννα. Παιδιά, το χριστουγεννιάτικο καράβι είναι κάτι παραπάνω από στολίδι. Είναι σύμβολο. Μια γέφυρα που συνδέει ανθρώπους με την πατρίδα τους, την οικογένειά τους, ακόμα και όταν βρίσκονται μακριά. Τζένι, είναι πραγματικά υπέροχο που το καραβάκι συμβολίζει τόσα πολλά. Θα ήταν όμορφο αν μπορούσαμε να φτιάξουμε κι εμείς ένα, να το έχουμε ως δικό μας σύμβολο για τα Χριστούγεννα. Ξέρεις, μπορούμε να καλέσουμε και τα παιδιά να φτιάξουν το δικό τους χάρτινο καραβάκι. Είτε είναι στο σπίτι είτε στο σχολείο, μπορούν να δημιουργήσουν κάθε δικό τους, βάζοντας τη δική τους πινελιά. Παιδιά, όπως βλέπετε εδώ, το χάρτινο καραβάκι μπορεί να γίνει πολύ όμορφο με λίγη φαντασία. Διπλώστε ένα χαρτί και στολίστε το όπως θέλετε, με κορδέλες, χρωματιστά χαρτιά ή ακόμα και λίγα φωτάκια αν θέλετε. Θα ήθελα πολύ να δω τα καραβάκια που θα φτιάξετε. Μπορείτε να μου στείλετε φωτογραφίες στα social media μου που θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο.
Ας φτιάξουμε όσο περισσότερα καραβάκια μπορούμε και ας μοιραστούμε αυτή την όμορφη παράδοση με όλους. Τζένι, σε ευχαριστώ πολύ που μας φιλοξένησες σήμερα και που μοιράστηκες μαζί μας τόσο όμορφες ιστορίες για το χριστουγεννιάτικο καραβάκι. Και εγώ σε ευχαριστώ, Egg, που ήρθες να αναδείξουμε μαζί την αγάπη μας για τη θάλασσα. Και ξέρεις, σε περιμένουμε ξανά την επόμενη φορά για να μιλήσουμε για ακόμη περισσότερα νέα για τις θάλασσες και τον κόσμο της ναυτιλίας. Θα σε περιμένω, Λοιπόν, παιδιά, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Ελπίζουμε το καραβάκι που θα φτιάξετε να γεμίσει το σπίτι σας με αγάπη, ελπίδα και όλη τη μαγεία της παράδοσης. Περιμένουμε να δούμε τις δημιουργίες σας. Τα λέμε!